ξέρω ρε κύριε. Ο Γιώργος είναι. Αλλά και το κεφτάκι μαζί, ξεκινήσαμε το πρωί. Λογικό δεν είναι. Τα βραχότητα όρη. Μ' άρεσε πολύ. Για ξαναπέντε το αυτός και φαίνεται εκεί. Γύρω φαίνονται τα βουνά έτσι με τα δέντρα τους και από πίσω φαίνονται τα φαλακρά, τα βραχώδη όρη. Α, μπράβο. Φαλακρά. Εκεί πάνω